δίπλωμα και ασφάλεια αυτοκινήτου, κύριε. Πού λεφτά για ασφάλεια μέσα στην κρίση, κύριε αστυνόμε μου? Το ξέρετε, κύριε, πως επειδή είστε ανασφάλιστος, θα σας αφαιρεθούν για 2 χρόνια το δίπλωμα και οι πινακίδες. Αμάν, χάθηκα! Για να μην βρεθείτε κι εσείς σε αυτή τη δύσκολη θέση, Ευρωασφαλιστική Παύλος Μεγαλακάκης. Ασφάλειες αυτοκινήτου στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Τηλεφωνήστε τώρα στο 210 85 42 889. Ενημερωθείτε για τις προσφορές και τις ειδικές τιμές μας σε υπαλλήλους ΔΕΚΟ, έστολους, δημοσίους και δημοτικούς υπαλλήλους, παντρεμένα ζευγάρια, κατόχους 2 αυτοκινήτων και σε κατόχους κάρτας ανεργίας. Τηλέφωνο 210 85 42 889. Ευρωασφαλιστική Παύλος Μεγαλακάκης. Από το 1957 δίπλα σας για να αισθάνεστε ασφάλεια.